Καλησπέρα και καλώς ήρθατε για ένα ακόμα βιντεάκι. Θα συνεχίσουμε από το σημείο που είχαμε μείνει την προηγούμενη φορά. Γενικά δεν νομίζω ότι χρειάζεται προς το παρόν να ανεβάσω κάπου τον κώδικα, γενικά το ότι έχουμε κάνει το project, γιατί δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Απλά θα σας δείξω άλλη μια φορά στα γρήγορα απλά πως βάζουμε τους κύβους. Εντάξει, όπως είχαμε πει, μπορείτε να δοκιμάσετε και με άλλα αντικείμενα. Πατάτε στα Game Objects εδώ πάνω και Create Other και διαλέγετε κάποια από αυτά. Μπορείτε να παίξετε και με τα άλλα αν θέλετε, αλλά θα τα δούμε ούτως ή άλλως το μεγαλύτερο βαθμό, τέλος πάντων, για να μπορείτε να πάρετε και την ιδέα στην πορεία. Αυτή τη στιγμή θα σας δείξω λίγο για την κάμερα, κάποια βασικά στοιχεία, για να μπορείτε να το προσαρμόσετε και λίγο καλύτερα, και μετά θα ξεκινήσουμε λίγο τα physics στο επόμενο λογικό μάθημα, και μετά λογικά θα πιάσουμε πια και τον κώδικα που μας ενδιαφέρει και περισσότερο. Οπότε έχουμε και λέμε για την κάμερα. Την κάμερα γενικά, όταν θα την πατήσετε διπλό κλικ, θα δείτε ότι είναι αυτό εδώ το εικονίδιο, το οποίο στην ουσία δείχνει την κάμερά μας. Εντάξει, τώρα από ό,τι βλέπετε η κάμερα είναι η κλασική, ας πούμε, η οποία δείχνει σε αυτό εδώ το σημείο, δείχνει το οπτικό της πεδίο, το τι βλέπει. Συγκεκριμένα, αν βάλω π.χ. το δεύτερο τον κύβο συγγνώμη, το δεύτερο τον κύβο, εντάξει, θα παρατηρήσετε ότι γενικά ό,τι υπάρχει μέσα σε αυτό εδώ το πλαίσιο, εντάξει, ό,τι υπάρχει μέσα σε αυτό εδώ το πλαίσιο μπορεί και βλέπει η κάμερα. Ό,τι είναι εκτός δεν το βλέπει, όπως θα μπορούσατε να το καταλάβετε κιόλας. Ωραία, οπότε αν π.χ. πάρω τον κύβο και τον τραβήξω πολύ μακριά, βλέπετε αρχίζει και φεύγει. Τώρα εδώ βλέπετε ακόμα ζωγραφίζεται, βέβαια, γιατί είναι ακόμα μες στο πλαίσιο, γιατί έχει υπερβολικά μεγάλη απόσταση. Εμείς, εντάξει, δεν θα χρειαστεί, θα το μικρύνουμε αυτό. Τώρα, πώς γίνεται αυτό? Όπως όλα τα αντικείμενα, εντάξει, έχουμε εδώ τις συντεταγμένες για το που είναι η κάμερα. Εντάξει, πρώτα είναι το position, δηλαδή, που πάντα μας ενδιαφέρει. Όπως βλέπετε έχουμε σε αυτό εδώ το σημείο είναι η κάμερά μας, η οποία, όπως είδαμε πριν, βλέπει υπερβολικά μακριά. Πώς μπορούμε να το ρυθμίσουμε αυτό για να μην βλέπει τόσο? Πιο κάτω, βασικά πριν πάω εκεί, έχουμε τα rotations, τα οποία είναι κλασικά. Μα δείτε τώρα την κάμερα από εδώ κάτω, στην ουσία, που δείχνει πάντα το παιχνίδι μας δείχνει πάντα, έχει την κάμερα και μας δείχνει το που βλέπει αυτή η κάμερα. Εντάξει, στην ουσία, δηλαδή, αν στο παιχνίδι μας αργότερα έχουμε άλλα 100 αντικείμενα, αλλά δεν είναι μέσα στο πλαίσιο, στο οπτικό πεδίο της κάμερας, πάει να πει ότι προφανώς δεν θα το βλέπουμε στην οθόνη μας. Εντάξει. Τώρα, αν π.χ. πειράξω τα rotation, ας βάλουμε για το Z, που είναι το πιο απλό, βλέπετε ότι κουνιέται και η κάμερα από κάτω, σε αυτό εδώ το σημείο. Μπορώ να το πάω όσο θέλω. Εντάξει. Τώρα, το μπλε αυτό το σκούρο είναι αυτό εδώ το background ή το skybox που λέει. Θα κάνω ένα μικρό, πολύ γρήγορο παράδειγμα. Θα κάτσω να φτιάξω, θα βάλω ένα terrain, game objects, other, και βασικά όχι terrain, θα φτιάξω ένα κύβο πάλι, τον οποίο θα τον εβάλω το ψι του να είναι πάρα πολύ μικρό, βασικά και πιο μικρό ακόμα, 0,1. Θα το κολλήσω κοντά εδώ, εντάξει, και θα του βάλω πολύ μεγάλο χυψί, εντάξει, για να φτιάξουμε απλά ένα ιδεατό terrain. Εντάξει, υπάρχει και το terrain από εδώ, από τα components, και εδώ terrain, αλλά είναι κάτω από συγκεκριμένες περιπτώσεις, έχουν κάποια προβληματάκια, θα τα δούμε στην πορεία. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για 3D, αλλά για 2D δεν θα βολέψει. Οπότε προς το παρόν
θα μείνουμε με τα βασικά. Οπότε έχουμε το terrain μας. Εντάξει, να βάλω και ένα material το οποίο απλά παίρνετε ένα texture στην ουσία και το ρίχνετε κάτω. Άτσα βάλω, όχι από εδώ, θα βάλω τίποτα, καμιά βλακεία, δεν θα βάλω κάτω ιδιαίτερο. Από εδώ που είναι textures θα βάλω αυτό εδώ το βλακεία. Εντάξει, δεν θα ασχοληθούμε με κάτι το ιδιαίτερο. Ορίστε, βάλουμε αυτό εδώ το περίεργο το χρώμα. Ή κάνα καφέ μάλλον. Για εδώ. Αυτό. Καλό είναι και αυτό. Ας πούμε ότι είναι κάτι στα σύννεφα. Και ο κύβος μας ο μεγάλος θα τον κάνω rename και θα τον ονομάσω terrain. Και θα τον κατεβάσω και λίγο για να μπορούμε να βλέπουμε και τα δικά μας. Ωραία. Τώρα, αφού έχουμε φτιάξει το περιβάλλον μας, θα φτιάξουμε λίγο και το από πίσω, το οποίο το κάνουμε από την κάμερα. Βλέπετε έχει εδώ που λέει background, που είναι στην ουσία όλο αυτό. Αν δείτε ότι αλλάξω από εδώ, βλέπετε αλλάζει και συγγνώμη, το απ' έξω. Άλλο ένα πράγμα που μπορείτε να κάνετε είναι από το file edit, συγγνώμη, πάμε στο στα graphics, εντάξει, ξανά πάμε edit, render settings, εντάξει, και βλέπετε ότι έχει εδώ ένα skybox material. Τώρα αν πάμε εδώ σε αυτά στα assets που είχαμε προσθέσει στην αρχή, που είχα βάλει ένα skybox, θα δείτε ότι έχει διάφορα κουτιά, εντάξει. Κάτσα το μακρύνω λίγο, να τα μικρύνω, όπα, δεν πειράζει, κάνουμε παντού. Τέλος πάντων, πάμε πάλι edit, render, τέτοιο. Ωραία. Και θα βάλουμε π.χ. νομίζω βασικά ότι έχει και επιλογές. Αν πατήσουμε εδώ διπλό, να τα, αν πατήσουμε εδώ θα μας βγάλει τα διάφορα τα skybox. Και μπορούμε να βάλουμε και διάφορα τέτοια εφέ. Βλέπετε, Sunny Sky, διαλέξουμε κάποια από αυτά καλύτερα. Συγγνώμη, πάμε λίγο πάλι πίσω, File, Render Settings, εδώ και σέρνουμε μία από αυτές τις εικόνες στο Material εδώ. Συγγνώμη, Skyboxes, εδώ, σέρνουμε εδώ, Materials, βλέπετε. Έχει διάφορα. Μπορείτε να διαλέξετε συγγνώμη, ποιο από αυτά σας κάνει και σκοτάδι και οτιδήποτε. Προς το παρόν θα πατήσω αυτό γιατί μου φάνηκε ωραίο και λίγο τέτοιο. Ωραία, τώρα ξαναπάμε στην κάμερα. Κάποιες άλλες λεπτομέρειες που χρειάζεται να ξέρουμε από την κάμερα. Ενημερωτικά πάντα μπορείτε να πάτε στο Unity 3D.com, θα το λέω σχεδόν σε κάθε μάθημα γιατί είναι αρκετά σημαντικό, στο Learn και στο Documentation ή στα Tutorials, εντάξει, και να βρείτε τα αντίστοιχα κομμάτια. Δηλαδή αν πάμε εδώ στο View και πάμε και γράψουμε How do I make a skybox ή ξέρω εγώ πως είναι, σας δείχνει τις λεπτομέρειες για το πως να το φτιάξετε, για να φτιάξετε το δικό σας. Γενικά καλό είναι να μάθετε να το χρησιμοποιείτε και να συνηθίσετε σιγά σιγά να χρησιμοποιείτε και το documentation. Είναι αρκετά καλό αφού το συνηθίσετε. Δηλαδή δεν μπορώ να πω ότι από την αρχή με είχε βοηθήσει ιδιαίτερα για να φτιάξω, να μπω λίγο στη λογική. Τώρα συνεχίζουμε. Στη main κάμερα, εντάξει, η λογική είναι ότι έχουμε τις κάμερες, ok, εντάξει, κλασικά, αν την ενεργοποιούμε την απενεργοποιούμε με αυτό το σημείο. Το skybox είναι από αυτό. Το cooling mask που λέει είναι, θα το δούμε βέβαια και στην πορεία, έχει να κάνει με το εξής, ότι στην ουσία είναι το τι μπορεί η κάμερα να βλέπει. Τώρα αυτό πιθανότατα δεν θα το πειράξουμε.
Βασικά κατά πάσα πιθανότητα θα το πειράξουμε. Μελλοντικά μπορούμε να χρησιμοποιούμε και 2 και 3 και 4 κάμερες. Συνήθως για να φτιάξετε, ξέρω εγώ, μια κάμερα που να καθρεφτίζει, π.χ. να έχετε έναν καθρέφτη ο οποίος να βλέπει οτιδήποτε υπάρχει, συνήθως η λογική είναι ότι βάζετε ένα, τώρα βέβαια αυτό γίνεται στο Pro, όχι στο Free, έχει ένα material στον κύβο, αυτά εδώ τα materials, τα οποία λες ότι είναι animated ή ότι είναι, ξέρω εγώ, κάποιες κάμερας, και όταν πας στην κάμερα ορίζεις ότι αυτή η κάμερα εδώ, το target texture θα είναι εκείνο εκεί το texture, το animated. Οπότε στην ουσία βάζετε μια κάμερα να δείχνει προς ένα σημείο και οτιδήποτε θέλετε να καθρεφτίζεται η κάμερα, να καθρεφτίζει ο καθρέφτης, βάζετε μια κάμερα να το βλέπει. Και απλά αντί για να φαίνεται εδώ στην οθόνη του παιχνιδιού, φαίνεται στο texture που θα βάλετε. Τέλος πάντων, η λεπτομέρεια δεν χρειάζεται ιδιαίτερα, δεν θέλω να σας μπλέξω, απλά το λέω έτσι ενδεικτικά. Τώρα, όπως είχαμε δει, εδώ είχε πάρα πολύ μεγάλο εύρος. Δηλαδή βλέπετε τώρα πόσο είναι το terrain μας και πόσο πολύ βλέπει η κάμερα. Αν σκεφτείτε ότι εμείς είμαστε κάπου εδώ και ήδη έχουμε κάνει πολύ μεγάλο terrain. Οπότε ένας τρόπος για να το μικρύνετε αυτό είναι από εδώ. Είναι το near και το far. Το near και το far τι σημαίνει? Είναι, άμα δείτε, έχουμε 2 περιοχές από πάνω. Βασικά 3. Έχει και μια κοντινή. Να τη βγάλω εδώ έξω. Πάμε εδώ. Βλέπετε έχει αυτό εδώ το κουτάκι, το οποίο είναι το near, και είναι και το far. Εντάξει. Τώρα άμα δείτε, βασικά καλύτερα να το έχω εδώ καλύτερα για να το παρατηρήσετε. Ωραία, έχουμε το near. Αν μεγαλώσω το near, βλέπετε ότι ενώ έχω την κάμερά μου εδώ, το κοντινότερο που γράφω είναι εδώ πέρα. Αυτό πιθανότατα είναι καλό, ξέρω εγώ, για να φτιάξετε κανένα 2D game. Δεν χρειάζεται, ας πούμε, να πιάνει όλη τη λεπτομέρεια από κοντά, για να γλιτώσετε βάρος στο παιχνίδι, π.χ. να κάνει λιγότερα πράγματα να σχεδιάζει. Τώρα για να σας το δείξω και πιο συγκεκριμένα, θα πάμε εδώ. Εντάξει, και θα δείτε ότι θα ανεβάσω το near αρκετά, όπου θα φτάσει σε ένα σημείο, βλέπετε ότι αρχίζει εδώ κάτω και κόβει το έδαφος, γιατί έχουμε πει στην κάμερα μέχρι εκείνο το σημείο να μην ζωγραφίζει. Οπότε π.χ. ακόμα και για ένα 2D, άμα θέλετε να κάνετε την πλατφόρμα σας κάπως, αν και εντάξει δεν θα το συνιστούσα έτσι, μπορείτε να το κάνετε μέχρι και με αυτόν τον απλό τρόπο. Αντίθετα έχουμε και το far. Αυτό καλό είναι να το ξαναπάω εδώ στο 0,3 που ήταν. Ωραία. Και το far, άμα δείτε, θα αρχίσω να κόβω και θα βλέπετε ότι θα αρχίσει σε κάποια στιγμή, κάτσε να το μικρύνω, βλέπετε ότι θα αρχίσει να κόβει τώρα από το βάθος. Βλέπετε, πάντα εδώ κοιτάμε και από εδώ πειράζω. Βλέπετε, κόβει. Πώς το λένε, τον ουρανό που φτιάξαμε, αυτό είναι απλά είναι το background. Ό,τι δεν μπορεί να ζωγραφίσει εμάς, φτιάχνει το background, είναι αυτό. Ό,τι δεν θα κάνει render η κάμερα, ό,τι δεν θα ζωγραφίσει. Τώρα κάτι άλλο από εδώ έτσι ιδιαίτερο που να μας ενδιαφέρει δεν νομίζω. Το μόνο που είναι ότι με διπλή κάμερα π.χ. που μπορείτε να βάλετε, το έχω δει, ότι για να φτιαχτούν κάποια εφέ ή οτιδήποτε μπορείς να χρησιμοποιείς 2 και 3 κάμερες και λες, ας πούμε, ότι η μία η κάμερα θέλω π.χ. αντί είναι για everything να κάνει κάποια συγκεκριμένα layers. Layers τώρα σημαίνει, ας πούμε, ότι θα πω ότι όλα αυτά εδώ που είναι τα αντικείμενα π.χ. εντάξει, θα βάλω ότι είναι αντικείμενα στατικά. Ό,τι είναι δυναμικό θα το βάλω σε ένα άλλο layer και θα πω ότι είναι δυναμικό, ή θα πω ότι όλα τα δέντρα τα έχω σε ένα συγκεκριμένο layer. Τώρα το layer είναι διάφορα επίπεδα τα οποία ζωγραφίζει κάμερα. Θα τα δούμε και στην πορεία, δεν μας ενδιαφέρει τόσο πολύ σε αυτό το σημείο.
τελειώνοντας για την κάμερα, γιατί εντάξει δεν έχει και πάρα πολλά, έχουμε το field of view που στην ουσία είναι είναι το μέγεθος αυτό. Δηλαδή αν παρατηρήσετε, το στενεύω και το μακραίνω και βλέπουμε και από κάτω την αντίστοιχη αλλαγή που μπορείτε να πειράξετε. Στην ουσία είναι πόσες μοίρες, εντάξει, πόσο είναι αυτή εδώ η γωνία. Πάμε πάλι στην κάμερα. Εντάξει, είναι αυτή εδώ η γωνία, το field of view, πόσο μεγάλο ή μικρό θα είναι. Εντάξει. Τώρα αυτό π.χ. έχει να κάνει ίσως με το shooter. Αν θέλετε να κάνετε κάποιο σκοτεινό παιχνίδι ή οτιδήποτε, μπορείτε να το πειράξετε απλά από εκεί. Τελειώνοντας, κάτι ακόμα σημαντικό, αυτό έχει να κάνει με το 3D κομμάτι. Μπορείτε να αλλάξετε το projection, το πώς προβάλλει η οθόνη από perspective, που στην ουσία είναι αυτό με γωνία, ή να βάλετε το orthographic, το οποίο άμα θα δείτε στην ουσία έχει ένα ορθογώνιο τεράστιο. Να το μικρύνουμε κιόλας, δεν το χρειάζομαι τόσο πολύ. Το οποίο είναι βασικά αυτή την κάμερα, είναι η κλασική κάμερα για να φτιάξετε 2D, καθαρό 2D παιχνίδι. Εντάξει, σε αυτό βασικά κάτσε να βγάλω λίγο το τερέρ για να ξεχωρίζει κιόλας. Όπως βλέπετε δεν βλέπουμε στο βάθος, δηλαδή δεν έχουμε πια ένα γκόνο για να παρατηρούμε την τέτοια, ναι, απλά έχουμε ένα ορθογώνιο τετράγωνο. Στο ορθογώνιο τετράγωνο βλέπουμε καθαρά κάθετα, εντάξει, οπότε καθαρά 2D, δηλαδή έχουμε μόνο το Χ και το Ψ, δεν φαίνεται να υπάρχει ο Z στο τέτοιο, στο ορθογραφικό. Επίσης να σβήσω λίγο αυτό για να το δούμε λίγο από πάνω. Βλέπετε, έχει ένα τετράγωνο, έχει σχεδιάσει, το οποίο εντάξει έχει ένα μάκρος. Πάλι κλασικά έχουμε το far και το near, μπορούμε να το μικρύνουμε, και το μέγεθός του, δηλαδή πόσο μεγάλα να βλέπει, πόσο μικρά να βλέπει. Αυτό είναι ωραίο καθαρά για 2D, δηλαδή άμα δείτε εδώ τα κυβότια δεν βλέπουμε το βάθος του, βλέπουμε σαν να έχει ζωγραφιστεί καθαρά σε δύο διαστάσεις, Χ και Ψ. Αν το γυρίσω πάλι στο perspective για να το δείτε και πλησιάσω την κάμερα, εντάξει, βλέπετε ότι πια έχουμε και την τέτοια, είναι σε λογική κόνου. Δηλαδή αν σας το βάλω εδώ στα πλάγια να δείτε, βλέπετε είναι καθαρά κόνος, ενώ αν και εφόσον, δηλαδή θα βλέπει και πιο ψηλά, βλέπει λίγο προς τα πάνω, βλέπει λίγο προς τα κάτω και όπου στοχεύει η κάμερα, ενώ orthographic είναι παντού το ίδιο και στην ουσία είναι ένα τετράγωνο. Μπορείτε να παίξετε λίγο με αυτό, αλλά στην ουσία το πιο βασικό κομμάτι που θέλετε είναι αυτό, ότι κυρίως τα ορθογραφικά είναι για 2D και το perspective είναι κυρίως για 3D περιβάλλον. Οπότε αν π.χ. θέλετε να φτιάξετε ένα παιχνίδι, ξέρω εγώ, σαν το να σας δείξω το Broken Sword, που ήταν πολύ κλασικό παιχνίδι που μου άρεσε κιόλας με γραφικά, να σας δείξω τώρα περίπου τι εννοώ. Ωραία, άμα θέλετε π.χ. να φτιάξετε κάτι καθαρά τέτοιο, αυτό είναι όλο ζωγραφιά. Εντάξει, ο τυπάς τι έχει κάνει, έχει φτιάξει π.χ. ένα γκίβο τεράστιο από πίσω, έχει ζωγραφίσει όλο αυτό το περιβάλλον και οι χαρακτήρες στην ουσία είναι κουτάκια οριζόντια πάλι 2D, τα οποία κουνιόνται και ανάλογα τρέχουν εικόνες. Είναι καθαρά σαν σχεδιαστικό, δεν είναι ότι είναι 3D. Αν και εφόσον θέλαμε να το κάνουμε 3D και να φαίνεται έτσι, θα το κάναμε perspective, εντάξει, και θα βάζαμε η κάμερα πάλι εδώ, αυτό θα ήταν ένα 3D αντικείμενο, το terrain μας που θα βλέπε μέχρι το βάθος, η κάμερα δεν θα ήταν στον πάτο, θα ήταν λίγο πιο ψηλά, εντάξει, και κάπως έτσι θα μπορούσαμε να κινηθούμε για να το φτιάξουμε. Καταλάβατε, δηλαδή αυτή είναι το concept. Τώρα από εκεί και πέρα πειραματίζεστε. Θα φανεί και στην πορεία που θα φτιάξουμε τίποτα πιο μεγάλα terrain, θα δείτε δηλαδή και λίγο μια πιο διαφορετική οπτική. Ωραία. Πιστεύω ότι για τις κάμερες γενικά έχουμε καλυφθεί. Τώρα για περισσότερες λεπτομέρειες, αν θέλετε κάτι, σίγουρα μπορείτε να τα κοιτάξετε, όπως είπα, στα reference, να πάτε στο documentation
του Unity και να δείτε παραπάνω λεπτομέρειες. Εμένα ο στόχος μου δεν είναι να σας βάλω να μπω σε λεπτομέρειες, αλλά να σας δείξω λίγο τα πιο σημαντικά κομμάτια. Αυτά για την κάμερα. Πιστεύω ότι μας φτάνουν για την ώρα. Στο επόμενο μάθημα θα κάνουμε λίγα πράγματα για τα physics, οπότε τα λέμε τότε.